Καλησπέρα. Γεια σας, καθίστε. Καλυφτός είμαι. Τι κάνατε? Καλά, εσείς? Καλά. Για πείτε μου, Τι σας πω? υπηρεσία. Υπηρεσία... Προϋπηρεσία. Πρώτης υπηρεσίας. Ήμουνα πριν πάλι σε κάτι γυαλιά και μετά ήρθα εδώ. Με πήρατε τηλέφωνο. Εγώ σας πήρα. Βρήκα μια εφημερίδα και τη βρήκα και σας πήρα. Και τι σου είπαμε, αγοράκι μου? Να ψηφίσω Κατσιφάρα. Να ψηφίσω Κατσιφάρα. Γιατί με περιγελάτε? Μάλιστα. Και τι θες να κάνεις εδώ, αγοράκι μου? Θέλω να δουλέψω, να γίνω πολύ μεγάλος και τρανός. Τι μεγάλο και τρανό θες να γίνεις? Θέλω να κάνω πωλήσεις. Πωλήσεις? Ναι. Αφού λέει γιατί και εταιρεία πωλής δεν λέγεται. Για πειρά αυτό το γυαλάκι να δω. Έπεσε κάτω, έχω πρόβλημα με το αριστερό μου το χέρι. Με συγχωρείτε. Γιατί θέλω να το δείχνω στη μητέρα μου αυτό το selfie. Γι' αυτό μπορέσα. Αυτά τα γυαλιά όμως δεν βλέπω χωρίς αυτά. Θα βάλω αυτά. Μισό λεπτάκι, να τα βάλω. Δεν μ' αρέσει. Τώρα είναι κοπέο. Δεν μ' αρέσει. Δεν μ' άρεσε να μαμά. Τώρα που με θυμήθηκε, να σε πω και κάτι. Μοντούκια. Όχι, Ζάει. σβείς το φως. Σβείς το φως. Μαμά.